Γεια σας, τι κάνετε, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο που δεν συνηθίζω να κάνω. Νομίζω ότι είναι η πρώτη φορά που θα μιλήσω εντός εισαγωγικών πάντα αρνητικά έτσι για κάποια προϊόντα. Πάντα τα βίντεο που κάνω έχουν θετικό πρόσημο. Πάντα σας δείχνω προϊόντα που μου αρέσουν, πάντα κάνω βίντεο αγαπημένων, ακόμα και στις πρώτες εντυπώσεις έτσι προσπαθώ να είμαι εννοείται ειλικρινής, αλλά να είμαι και λίγο έτσι πιο συγκρατημένη αν κάποιο προϊόν δεν μου άρεσε, γιατί θέλω να δίνω πρώτες και δεύτερες μάλλον και τρίτες ευκαιρίες στα προϊόντα, ώστε να έχω μια ολοκληρωμένη άποψη. Στο σημερινό λοιπόν βίντεο έκανα το μακιγιάζ που βλέπετε με προϊόντα που είτε δεν μου άρεσαν εξ αρχής για κάποιο λόγο, είτε μου άρεσαν παλαιότερα και πλέον δεν τα χρησιμοποιώ γιατί δεν ταιριάζουν στις ανάγκες της επιδερμίδας μου, είτε τα έχω στη συλλογή μου γιατί μου αρέσει να τα χρησιμοποιώ στα πελατειακά μου μακιγιάζ, αλλά δεν ταιριάζουν σε μένα. Οπότε καταλάβατε και ποιο είναι το disclaimer του βίντεο. Δεν θέλω να κακολογήσω κανένα απολύτως προϊόν. Μπορεί να δείτε σε αυτό το βίντεο προϊόντα τα οποία να αγαπάτε, να τα έχετε χρησιμοποιήσει, να τα χρησιμοποιείτε στην καθημερινότητά σας και είναι απόλυτα φυσιολογικό γιατί όλοι έχουμε διαφορετικές ανάγκες, όλοι έχουμε διαφορετική επιδερμίδα, διαφορετικά γούστα. Θα δούμε προϊόντα και high-end, αρκετά ακριβά και drugstore. Δεν κάνω διαχωρισμούς εγώ σε αυτά και το ξέρετε. Οπότε ελπίζω και εύχομαι να βρείτε κάποιο ενδιαφέρον σε αυτό εδώ το βίντεο και πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε ένα-ένα αυτά τα προϊόντα. Και πάμε να ξεκινήσουμε με ένα primer το οποίο πραγματικά λατρεύω να χρησιμοποιώ σε άλλους ανθρώπους, ειδικότερα έτσι σε πιο ξηρές επιδερμίδες, αλλά μισώ πλέον να χρησιμοποιώ επάνω μου. Μιλάω φυσικά για την Strobe Cream από MAC, εγώ την έχω στην απόχρωση Pink Light. Το συγκεκριμένο προϊόν όταν το είχα έτσι πρωτοαγοράσει, όταν είχα ξεκινήσει να φτιάχνω το βαλιτσάκι μου, η αλήθεια είναι ότι το ψιλοχρησιμοποιούσα και εγώ στον εαυτό μου, όχι με ιδιαίτερο φανατισμό, αλλά έτσι τις μέρες που ήθελα μία λίγο πιο λαμπερή βάση. Είναι ένα αρκετά λαμπερό primer, έχει μέσα έτσι και μικροπέρλες, το οποίο όμως αφήνει και αρκετά ενυδατωμένη, έτσι οριακά λιπαρή την επιδερμίδα. Εγώ σε καμία περίπτωση δεν θέλω να χρησιμοποιώ τέτοιου είδους προϊόντα. Μου αρέσουν τα λαμπερά primer, αλλά αυτά που κάπως απορροφούνται από το δέρμα, γιατί είμαι αρκετά λιπαρή, οπότε δεν θέλω να βάζω και άλλα λιπαρά προϊόντα στην επιδερμίδα μου. Ωστόσο το χρησιμοποιώ πάρα πολύ σε κανονικές ξηρές επιδερμίδες, έτσι σε επιδερμίδες που χρειάζονται μία έξτρα λάμψη, που είναι λίγο άτονες, που είναι λίγο θαμπές. Κάνει υπέροχη δουλειά και το χρησιμοποιώ και σε μίξη πολύ συχνά με foundation. Οπότε πάμε να το χρησιμοποιήσουμε. Να πω ότι το δέρμα μου είναι λιγάκι ερεθισμένο, αν βλέπετε κάποιες κοκκινίλες είναι γιατί έκανα καθαρισμό έτσι βαθύ πριν από κάποιες μέρες, οπότε ακόμα έχουν μείνει κάποιες κοκκινίλες. Αφήνει αυτή την λάμψη στην επιδερμίδα, εντάξει είναι λαμπερή, ενυδατωμένη, φαίνεται το δέρμα πολύ φρέσκο, απλώς εμένα δεν μου αρέσει γιατί αφήνει λιπαρότητα, δηλαδή νιώθω αυτή τη στιγμή ότι έχω βάλει κάτι κάπως βαρύ στο δέρμα μου. Και πάμε να περάσουμε σε foundation. Το συγκεκριμένο foundation που έχω βγάλει, θέλω να σας πω ότι το χρησιμοποιούσα non-stop, ήταν από τα αγαπημένα μου, μπορεί στις αρχές του καναλιού να σας το είχα δείξει. Μιλάω για το Born This Way Foundation από Too Faced. Το έχω σε αρκετές αποχρώσεις στο βαλιτσάκι μου. Επίσης ένα προϊόν που μου αρέσει να το χρησιμοποιώ στα πελατειακά μακιγιάζ. Ταιριάζει σε πάρα πολλά δέρματα. Απλώς στο δικό μου δέρμα και στα δικά μου γούστα πλέον δεν με καλύπτει. Είναι ένα αρκετά καλυπτικό προϊόν. Σίγουρα δεν θα το πρότεινα σε πιο ξηρές επιδερμίδες. Ίσως αν είστε έτσι αρκετά λιπαρές, αν έχετε ατέλειες που θέλετε να καλύψετε, ίσως να είναι ένα προϊόν το οποίο να σας ταιριάζει. Εγώ το χρησιμοποιώ γενικότερα σε λιπαρές επιδερμίδες. Το έχω σε 3-4 αποχρώσεις. Τώρα εγώ θα χρησιμοποιήσω την Warm Nude γιατί είναι η πιο σκούρα που έχω. Ενδεχομένως να είναι λάθος και η απόχρωση, οπότε θα πάει όλο λάθος αυτό μάλλον.
Λοιπόν, η απόχρωση είναι σίγουρα πιο ανοιχτή από ό,τι θα την ήθελα εγώ. Γενικότερα στην κάμερα φαίνονται όλα λίγο καλύτερα, να το ξέρετε γενικότερα για το σημερινό βίντεο, γιατί μπορεί να προκύψει ένα αποτέλεσμα το οποίο στην κάμερα να φαίνεται πολύ σωστό, αλλά εγώ έτσι όπως το βλέπω στον καθρέφτη μου να μην με καλύπτει πλήρως και να μην καλύπτει και τις απαιτήσεις που έχω από ένα μακιγιάζ. Ωστόσο, όπως σας είπα, το χρησιμοποιώ αρκετά σε πελατειακά μακιγιάζ και το κάνω και μίξεις έτσι με διάφορα άλλα foundation και πραγματικά δουλεύει πολύ καλά σε άλλα δέρματα. Και πάμε να περάσουμε σε concealer, και τα δύο concealer που έχω βγάλει εδώ είναι από Revolution και νομίζω ότι είναι τα ίδια, απλώς το ένα είναι σε πιο μεγάλη έτσι συσκευασία. Όχι, το ένα είναι concealer και foundation, αυτό εδώ το Conceal and Define Full Coverage Foundation, αλλά το χρησιμοποιούσα σαν concealer, γι' αυτό το έβγαλα. Και το άλλο είναι από την ίδια σειρά, Conceal and Define, το concealer, το έχω στην απόχρωση C7. Και αυτό είναι ένα προϊόν το οποίο το χρησιμοποιούσα πάρα πολύ, μάλιστα όταν είχε βγει νομίζω το είχαν συνδέσει πάρα πολύ με το concealer της Tarte, το Shape Tape, και καλό ότι είναι dupe, οπότε είχε γίνει ένας ψιλοχαμός όταν είχε κυκλοφορήσει το συγκεκριμένο. Το χρησιμοποιούσα αρκετά, πλέον δεν με καλύπτει σαν concealer, το θεωρώ λίγο παχύ χωρίς λόγο το συγκεκριμένο, δηλαδή ενώ πάει να περάσει στη φιλοσοφία του αρκετά καλυπτικού προϊόντος, εν τέλει δεν είναι καλυπτικό, αλλά κάθεται και περίεργα έτσι κάπως σε λεπτές γραμμές. Μου αρέσει πάρα πολύ το απλικατέρ του, που είναι έτσι μεγάλο σφουγγαράκι, μου αρέσουν αυτά στα concealer τα μεγάλα σφουγγαράκια. Η απόχρωση είναι σωστή, λέω να το αφήσω έτσι κάνα 2 λεπτάκια να κάτσει, μήπως μπλενταριστεί λίγο πιο σωστά. Γιατί είναι ακόμη ένα θέμα που έχω με το συγκεκριμένο concealer, ότι χάνεται λίγο η απόδοσή του στο μπλεντάρισμα. Να κάνω μια παρένθεση και να πω ότι τα συγκεκριμένα προϊόντα έχω αρκετό καιρό προφανώς να τα χρησιμοποιήσω πάνω μου, οπότε καθώς τα χρησιμοποιώ θα σας λέω και περαιτέρω εντυπώσεις, γιατί ίσως να μην θυμάμαι κάποια χαρακτηριστικά τους. Λοιπόν, τα πράγματα είναι ακριβώς όπως σας τα είπα. Εδώ πέρα μπορώ να διακρίνω ακόμα μια φλεβίτσα που έχω κάτω από το μάτι. Δεν την έχει καλύψει. Κάνει μια ελαφριά σκίαση από κάτω εδώ πέρα ο κύκλος μου, που σημαίνει ότι τον έχει τονίσει κάπως περίεργα και έχει κάτσει και σαν προϊόν, δηλαδή βλέπω περίεργη εδώ πέρα την υφή στην περιοχή κάτω από τα μάτια, που αυτό σημαίνει ότι δεν θα κάτσει πολύ καλά και η πούδρα από πάνω. Οπότε ναι, είναι ένα προϊόν το οποίο νομίζω ότι εξ αρχής δεν με είχε τρελάνει, απλώς το χρησιμοποιούσα λόγω του hype που είχε γίνει. Πάμε να περάσουμε σε κρεμόδες contour θα πω, γιατί η συγκεκριμένη απόχρωση είναι απόχρωση contour. Και ένα προϊόν το οποίο η αλήθεια είναι ότι δεν αγάπησα ποτέ είναι το Sculpting Touch Cream Stick Contour από Kiko. Το έχω στην απόχρωση 201, μια πάρα πολύ ψυχρή απόχρωση. Δεν ξέρω αν φταίει η απόχρωση που δεν μου άρεσε το συγκεκριμένο προϊόν ή η σύστασή του. Γενικότερα έχω ξεπεράσει λίγο αυτές τις πολύ ψυχρές αποχρώσεις. Πλέον χρησιμοποιώ θερμά χρώματα, απλώς για να δώσω λίγο χρώμα στην επιδερμίδα μου και λίγη έτσι ζωή. Πάμε να το χρησιμοποιήσουμε. Θα βάλω έτσι στο χέρι μου μία ποσότητα και θα την πάρω με το σφουγγαράκι μου. Είναι αρκετά έτσι κρεμόδες προϊόν, έχει ωραία σύσταση. Δείτε πόσο πολύ ψυχρή είναι αυτή η απόχρωση, δεν μου αρέσει καθόλου στην επιδερμίδα μου, νομίζω ότι δεν κολακεύει καθόλου έτσι τους τόνους μου και τα χρώματά μου, κάθεται πάρα πολύ περίεργο. Μου φαίνεται πάρα πολύ ξένο αυτό εδώ πέρα το αποτέλεσμα. Η αλήθεια είναι ότι δεν το έχω χρησιμοποιήσει σε άλλες επιδερμίδες το συγκεκριμένο, γιατί γενικότερα δεν είμαι πλέον αυτής της φιλοσοφίας του πάρα πολύ ψυχρού contour. Γενικότερα νομίζω έχει ξεπεραστεί λίγο αυτή η μόδα, ωστόσο ίσως να το δοκιμάσω σε κάποια πρόσωπα που έχουν ανάγκη από λίγο πιο έντονα κοψίματα και να δω πώς θα δουλέψει. Πάνω μου αυτή η απόχρωση είναι ξεκάθαρα όχι. Και πάμε να περάσουμε σε κρεμόδες, όχι κρεμόδες, υγρό είναι νομίζω αυτό, ναι, σε υγρό ρουζάκι, είναι από Monreve, το Tinted Cheeks Liquid Blusher. Το έχω στην απόχρωση 06, δεν μου άρεσε καθόλου το συγκεκριμένο προϊόν, ενώ αγαπώ πάρα πολύ τα blush bar από Monreve και σας τα έδειξα και στο προηγούμενο βίντεο με τα αγαπημένα του 2023, το συγκεκριμένο προϊόν δεν μου άρεσε καθόλου. Είναι πάρα πολύ υγρό, βλέπετε ότι έχω βάλει πάρα πολύ ποσότητα και ήδη τρέχει.
πάει προς τα κάτω. Πρέπει να το μπλεντάρεις δηλαδή αμέσως και με το που το μπλεντάρεις χάνεται. Αυτό. Δεν έχει καθόλου απόδοση, δεν έχει καθόλου pigment. Το μόνο που αφήνει στην επιδερμίδα είναι μία περίεργη λιπαρότητα. Δεν αφήνει καθόλου χρωστική, δεν έχει καθόλου έντονη χρωστική μέσα. Δηλαδή δεν ξέρω πόση ποσότητα πρέπει να βάλεις για να διακρίνεις κάτι. Τίποτα. Χάθηκε. Δηλαδή τι το βάζω, τι δεν το βάζω. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει καμία απολύτως διαφορά. Καθόλου δεν μου άρεσε το συγκεκριμένο προϊόν. Δεν ξέρω πώς την έχει γλιτώσει και έχει παραμείνει στο σιρτάρι μου. Μάλλον έχω καιρό να κάνω ξεσκαρτάρισμα. Πείτε μου αν το έχετε δοκιμάσει και πώς σας φάνηκε, γιατί το έχω απορία. Και πάμε να περάσουμε σε υγρό highlighter και ένα προϊόν το οποίο δεν μου άρεσε εξ αρχής είναι το All Over Glow Tint από Catrice. Το συγκεκριμένο προϊόν είναι ένα υγρό highlighter το οποίο λέει ότι είναι για μάγουλα, μάτια και χείλη. Και ότι απλώνεται καλύτερα και αναμειγνύεται με το δάχτυλο. Λοιπόν, το συγκεκριμένο προϊόν δεν απλώνεται καθόλου ωραία, τουλάχιστον στη δική μου επιδερμίδα. Κάνει μπαλώματα, δηλαδή τώρα φαίνεται ότι έχει κάνει μπάλωμα παρόλο που το έβαλα με το δάχτυλο. Δεν μπλεντάρεται καθόλου ωραία, δεν συνεργάζεται έτσι με τα προϊόντα. Αφήνει στάμπες, αφήνει έτσι μια περίεργη υφή στην επιδερμίδα, η οποία δεν είναι ωραία, δεν είναι αυτή. Τώρα βλέπω στην κάμερα ότι φαίνεται αρκετά ωραίο, αλλά από κοντά δεν υπήρχε καμία περίπτωση να το φορέσω έξω. Έχω καιρό να το χρησιμοποιήσω σε χείλη, που λέει σε μάτια δεν θα το χρησιμοποιούσα σε καμία περίπτωση, είναι πολύ υγρό και νομίζω ότι δεν θα στέγνωνε πάρα πολύ ωραία στο βλέφαρο. Και είχα δει πολύ καλές κριτικές για το συγκεκριμένο και είχα δει και βίντεο έτσι που το εκθίαζαν και έλεγαν ότι είναι ένα πάρα πολύ ωραίο προϊόν. Εμένα προσωπικά δεν μου έκατσε καλά στην επιδερμίδα και καμιά φορά, εγώ το βλέπω τώρα εδώ πέρα, κάνει και κομματάκια, δηλαδή αν πας και το πολυμπλεντάρεις θα σου κάνει και κομματάκια. Γενικότερα δεν χρησιμοποιώ πολύ έτσι υγρά highlighters, το θεωρώ λίγο ανούσιο σε ένα full έτσι face makeup που θα χρησιμοποιήσει και πουδρένια προϊόντα από πάνω. Δηλαδή μου αρέσει να χρησιμοποιώ κάτι σε compact μορφή highlighter, το οποίο να δίνει αυτή την υγρή λάμψη. Και πάμε να περάσουμε σε πούδρα, αλλά πριν περάσουμε σε πούδρα θέλω να δείτε εδώ πέρα και να διακρίνετε πόσο άσχημα έχει κάτσει το concealer στις λεπτές γραμμές. Δηλαδή πρέπει οπωσδήποτε να το ξαναπεράσω από πάνω με το σφουγγαράκι μου για να μπορέσω να το σετάρω, γιατί αλλιώς θα σεταριστεί πάρα πολύ άσχημα. Λοιπόν, και πάμε να περάσουμε σε μία πάρα πολύ ακριβή πούδρα, την οποία η αλήθεια είναι ότι τη χρησιμοποιούσα παλιότερα και καμιά φορά, όχι τόσο συχνά πλέον, αλλά καμιά φορά όταν έχω έτσι να κάνω με πολύ λιπαρές επιδερμίδες, ίσως να την πάρω μαζί μου στο βαλιτσάκι μου, αλλά είναι μια πάρα πολύ βαριά πούδρα. Δεν μπορώ να σκεφτώ και να θυμηθώ πώς τη χρησιμοποιούσα. Μιλάω για την πούδρα από Chanel, είναι η Vita Lumière, αν δεν κάνω λάθος. Έχει και SPF 15, έχω την απόχρωση νούμερο 10, είναι σε ελεύθερη μορφή, είναι σε σκόνη η συγκεκριμένη και είναι πάρα πολύ βαριά, έχει πάρα πολύ βαριά υφή, έχει πάρα πολύ έντονη χρωστική, δεν είναι καθόλου έτσι λεπτοκομμένη, δεν θεωρώ ότι ενδείκνυται για την περιοχή κάτω από τα μάτια, παρόλα αυτά εμείς θα τη χρησιμοποιήσουμε σήμερα και έχει και πάρα πολύ έντονη μυρωδιά σε σημείο που σε ζαλίζει και το λέω εγώ που δεν έχω κανένα θέμα με τις μυρωδιές, δεν είναι κάτι που με ενοχλεί στα προϊόντα, αλλά η συγκεκριμένη μυρωδιά είναι απίστευτα έντονη. Για να καταλάβετε πόσο βαριά είναι, κοιτάξτε τώρα που απλά κούμπησα το σφουγγαράκι μου μέσα στην πούδρα, πόσο έντονο αποτέλεσμα και πόσο έχει καλύψει το μαύρο μου σφουγγάρι. Φανταστείτε πόσο βαριά πέφτει στην επιδερμίδα. Έχει πάρα πολύ έντονη χρωστική, πάρα πολύ έντονη, είναι πάρα πολύ καλυπτική. Ίσως αν είστε εξαιρετικά λιπαρές και πραγματικά είναι ένα θέμα το οποίο δεν μπορείτε με τίποτα να διαχειριστείτε και νιώθετε ότι ό,τι και να χρησιμοποιήσετε, όποιο προϊόν σας βγάζει λιπαρότητα μετά από κάποια ώρα, ίσως αυτή την περίπτωση και αν την παίρνετε έτσι πολύ ελαφριά με κάποιο πινελάκι και την σπάτε και λίγο εδώ στο καπάκι της,
ίσως έτσι, ναι, να μπορούσε με κάποιο τρόπο να χρησιμοποιηθεί. Καλά, τώρα είναι και το concealer από κάτω ένα μαύρο χάλι, έχει γίνει εδώ πανηγύρι. Εν τω μεταξύ εδώ πέρα έχει σηκωθεί και όλο το concealer σε ένα σημείο και φαίνεται ένα κυκλάκι, το οποίο μάλλον δεν φαίνεται στην κάμερα, αλλά όπως σας είπα στην κάμερα φαίνονται όλα καλύτερα. Δεν θα σεταριστώ άλλο, ήδη νιώθω ότι φοράω 500 προϊόντα πάνω στην επιδερμίδα μου, νιώθω πολύ βαρύ το δέρμα μου. Και θα περάσω σε μια παλέτα από NARS που είναι η Exposed και είχα πάρα πολύ μεγάλες προσδοκίες για τη συγκεκριμένη όταν την αγόραζα. Είναι μια παλέτα η οποία έχει μέσα αποχρώσεις ρούζ, bronzer και highlighter και μπορώ να σας πω με σιγουριά ότι καμία απόχρωση δεν κάνει τη δουλειά της και δεν μπορεί να ανταπεξέλθει στο σκοπό για τον οποίο φτιάχτηκε. Θα πάω να βάλω ρούζ και θα πάρω μάλλον αυτή την απόχρωση. Καταρχάς δεν γράφουν οι αποχρώσεις, δηλαδή είναι σαν να μην βγάζουν καμία χρωστική, σαν δεν ξέρω, είναι πάρα πολύ περίεργη η σύστασή τους. Τα μπρονζεράκια έχουν πολύ κακές αποχρώσεις και αυτά κοκκινίζουν πολύ άσχημα στην επιδερμίδα, δεν θα μπω καν στη διαδικασία να τα χρησιμοποιήσω. Τώρα παίρνω εδώ από όλα τα ρουζάκια, μπας και βγει κάτι, αλλά βλέπετε ότι δεν έχει καμία χρωστική, πρέπει δηλαδή να παλεύεις με το πινέλο για να βγάλεις κάτι. Όπως επίσης και το highlighter δεν είναι καθόλου ωραίο, έτσι από ό,τι θυμάμαι, είναι πάρα πολύ πουδρένιο και βγάζει πάρα πολύ έντονο glitter στην επιδερμίδα. Επομένως αυτή η παλέτα δεν μου άρεσε ποτέ, την κρατάω ξεκάθαρα λόγω packaging, γιατί πραγματικά είναι από τις πιο όμορφες παλέτες έτσι εξωτερικά που έχω στη συλλογή μου και την κρατάω ξεκάθαρα λόγω packaging, να σας πω την αλήθεια. Και έχω βγάλει και ένα άλλο highlighter ακόμα, το οποίο δεν μου άρεσε και γενικότερα δεν μου αρέσουν τα highlighters από Essence. Είναι το The Highlighter στην απόχρωση Heroic. Πάρα πολύ πουδρένιο προϊόν, δηλαδή είναι από αυτά που βουτάς λίγο το πινέλο σου και σκορπίζεται η σκόνη παντού. Και πάμε να περάσουμε σε μάτια και σε φρύδια βασικά. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω έτσι κάποιο προϊόν φρυδιών που μπορώ να πω ότι δεν μου άρεσε καθόλου, γιατί αυτά που δεν μου αρέσουν απλά τα δίνω, δεν κρατάω προϊόντα φρυδιών. Το προϊόν φρυδιών από την πρώτη χρήση μπορείς να δεις αν σου κάνει ή όχι. Ωστόσο έχω ένα προϊόν από Siglam που είναι το Entint Fine Eyebrow Pencil. Καταρχάς έχει χαλάσει χωρίς να το χρησιμοποιήσει, μάλλον ήρθε ελαττωματική η συσκευασία του και δεν μου αρέσει καθόλου και η απόχρωση, είναι αρκετά ανοιχτή ενώ είναι το dark brown. Απλά θα το χρησιμοποιήσω τώρα, εντάξει δεν θα είναι τραγικό το αποτέλεσμα, γιατί γενικότερα δεν είναι ότι γεμίζω πάρα πολύ τα φρύδια μου, αλλά δεν είναι ένα προϊόν το οποίο θα το χρησιμοποιούσα για να βγω έξω. Και πάμε να περάσουμε στα μάτια και σε παλέτα ματιών. Και έχω βγάλει τώρα μία παλέτα ματιών, την οποία λίγο με μισή καρδιά τη βάζω σε αυτό το βίντεο, αλλά πραγματικά είναι μια παλέτα την οποία δεν έχω χρησιμοποιήσει σχεδόν καθόλου. Οι φορές που την έχω χρησιμοποιήσει είναι μετρημένες στα δάχτυλα. Μιλάω για την παλέτα αυτήν εδώ της Nikki Tutorials, πώς λεγόταν, ένα λεπτάκι να σας πω, η Pressed Pigment Palette, που από τη μία πλευρά και καλά που την άνοιγες είχε τα χρωματιστά, τις χρωματιστές αποχρώσεις, και από την άλλη πλευρά είχε λίγο τα πιο έτσι γήινα, τα πιο σκούρα χρώματα. Την πιάνω σπάνια τη συγκεκριμένη παλέτα, εντάξει η αλήθεια είναι ότι δεν κάνω χρωματιστά μακιγιάζ. Ίσως έτσι κάποιες φορές όταν έχει κάποιο χρώμα που θέλω να χρησιμοποιήσω. Απλώς δεν τρελάθηκα με τη σύσταση. Αγαπώ Nikki Tutorials, ήταν η πρώτη YouTuber που παρακολουθούσα και έβλεπα τα tutorial της πριν ακόμα γίνει τόσο γνωστή. Και θα συνεχίσω να τη στηρίζω και θα συνεχίσω να αγοράζω προϊόντα της, γιατί πραγματικά την αγαπώ. Απλώς η συγκεκριμένη παλέτα δεν μου τέριαξε, δεν μου τέριαξαν οι υφές, μου έκαναν μπαλώματα, οι μάτα αποχρώσεις, δεν μου άρεσαν οι σήμεροι που κάπως είχαν μια υφή περίεργη, ναι μεν βουτυρένια, αλλά όχι και τόσο βουτυρένια επάνω στο μάτι, τέλος πάντων. Και την έβγαλα σήμερα γιατί είναι μια παλέτα η οποία έχω χρησιμοποιήσει ελάχιστες φορές, οπότε αυτό σημαίνει για εμένα ότι κάτι δεν μου έκατσε σωστά. Σας έφερα και πιο κοντά έτσι για να βλεπόμαστε λίγο καλύτερα. Και λέω να πάρω την απόχρωση 5am που είναι αυτό εδώ πέρα το σκούρο θα έλεγα.
καφέ, νομίζω είναι το πιο σκούρο χρώμα που έχει η παλέτα. Ναι, έτσι σαν πιο γήινο. Να το πάρω κατευθείαν με ένα λίγο flat πινελάκι. Να το χρησιμοποιήσω εσωτερικά του κινητού μου βλεφάρου, γιατί έχω στο μυαλό μου να κάνω κάτι δίχρωμο σήμερα. Θα δούμε πώς θα βγει. Δεν θα το πλεντάρω για την ώρα, θα το διορθώσω στη συνέχεια με concealer. Λοιπόν, θα πάρω λίγο το concealer μου τώρα, αυτό που χρησιμοποίησα, και ένα πινελάκι λεπτομέρειας, και θα διορθώσω λίγο εδώ πέρα εσωτερικά τη σκιά μου για να γίνει λίγο πιο καθαρό το αποτέλεσμα. Επίσης έχουν αρκετό fallout τις συγκεκριμένες σκιές, τώρα έχει πέσει εδώ πέρα αρκετή σκιά και την πήρα και με flat πινελάκι, που υποτίθεται ότι αν τις παίρνεις με flat πινέλο έχουν λιγότερα έτσι σπασίματα. Λοιπόν, κάπως έτσι είναι το πρώτο στάδιο και τώρα θέλω να πάρω μια χρωματιστή απόχρωση, αλλά δεν ξέρω ποια. Λέω να κάνω μια μίξη από το σκούρο μπλε και από το πιο ανοιχτό. Πρώτα έπρεπε να βουτήξω στο ανοιχτό και μετά στο σκούρο, τέλος πάντων, για να βγει έτσι λίγο μια ενδιάμεση, λίγο γαλάζια απόχρωση, γιατί θεωρώ ότι ταιριάζει πάρα πολύ ωραία με το καφέ. Να την τοποθετήσω έτσι λίγο στη συνέχεια του καφέ. Βέβαια τώρα έτσι όπως γράφουνε δεν μου πολύ αρέσει, αλλά οκ. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο συνδυασμός του καφέ με το γαλάζιο, απλώς δεν το είχα καθόλου έτσι στο μυαλό μου, η αλήθεια είναι. Είχα ένα λίγο πιο έντονο γαλάζιο, το οποίο δεν βγαίνει τώρα με τις συγκεκριμένες αποχρώσεις, όσο κι αν προσπάθησα, οπότε δεν θα το πολύ ζαλίσω άλλο. Θα πάρω πάλι την καφέ απόχρωση και θα την χρησιμοποιήσω στο κάτω μου βλέφαρο. Είχα στο μυαλό μου να κάνω ένα συγκεκριμένο μακιγιάζ που κάπου το είχα δει και μου άρεσε. Απλώς τώρα δεν θέλω να το κάψω με αυτή τη βάση και με αυτές τις σκιές που δεν θα βγει όπως το θέλω. Οπότε θα το κάνω κάποια άλλη στιγμή. Και πάμε να περάσουμε σε eyeliner, και ένα eyeliner που δεν μου άρεσε ποτέ, ενώ ξέρω ότι αρέσει σε πολύ κόσμο. Είναι το Roller Liner από Benefit. Τι να πω, δεν μπόρεσα ποτέ να κάνω ωραία γραμμή με το συγκεκριμένο. Καταρχάς έχει ένα πινελάκι το οποίο δεν είναι ιδιαίτερα εύκαμπτο. Για εμένα θα έπρεπε να έχει πολύ πιο λεπτή μυτούλα για να μπορείς να κάνεις και το τελείωμα εύκολα. Και δεν βγάζει και πάρα πολύ έντονο μαύρο, αυτό δηλαδή το μαύρο που το θες στο eyeliner. Και πάμε να περάσουμε σε μάσκαρα, και μια μάσκαρα η οποία δεν μου τέριαξε και δεν μου άρεσε καθόλου στις δικές μου βλεφαρίδες είναι η Worth the Hype από NYX. Καταρχάς δεν μου αρέσουν καθόλου αυτά εδώ πέρα τα βουρτσάκια, είναι δηλαδή ίσως το χειρότερο μου βουρτσάκι σε μάσκαρα να μου τύχει. Απλώς επειδή είχα δει ότι την είχαν πολύ εκθιάσει τη συγκεκριμένη, είπα να την πάρω να την δοκιμάσω. Δεν πιστεύω να περιμένετε να βάλω και βλεφαρίδα τώρα με αυτό το μακιγιάζ, δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Πάμε να περάσουμε σε χείλη. Λοιπόν, έχω βγάλει εδώ έτσι δύο προϊόντα χιλιών, δεν έχω βγάλει μολύβι, θα χρησιμοποιήσω ένα όποιο να είναι μολύβι, γιατί δεν είναι ότι έχω κάποιο μολύβι που να μην μου αρέσει, η αλήθεια είναι. Οπότε θα φορέσω ένα περίγραμμα random, τυχαίο, και θα επιστρέψω να σας δείξω έτσι δύο προϊόντα χιλιών τα οποία δεν με ενθουσίασαν. Λοιπόν, και αφού έχω βάλει έτσι ένα nude περίγραμμα, γιατί είναι nude οι αποχρώσεις που θέλω να σας δείξω. Τα προϊόντα λοιπόν που δεν μου άρεσαν είναι αυτό εδώ πέρα από Kiko, ήταν από τη σειρά Beauty Essentials, το Color Flash, το οποίο έλεγε ότι είναι και ένα πολυχρηστικό προϊόν, ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν ρούζ, σαν σκιά, σαν κραγιόν. Εν πάση περιπτώσει, εμένα δεν με ενθουσίασε σε καμία του μορφή, γιατί το είχα χρησιμοποιήσει και σαν ρούζ. Ίσως φταίει και η απόχρωση που είναι έτσι λίγο περίεργη. Δεν μου άρεσε καθόλου σαν κραγιόν, γιατί στέγνωνε λίγο περίεργα στα χείλη, στεγνώνει μάλλον λίγο περίεργα, και δεν έχει και πάρα πολύ έντονη οπάκ έτσι χρωστική. Και είναι και μια αρκετά διάφορη απόχρωση για τα χείλη, δηλαδή πάει λίγο να καφετήσει
δεν καφετίζει. Πάει να κάνει λίγο σάπιο μήλο, δεν κάνει σάπιο μήλο. Δεν με ενθουσίασε. Και το δεύτερο προϊόν liquid lipstick που δεν με ενθουσίασε είναι από Essence, το matte liquid lipstick, νομίζω είναι από την καινούρια σειρά. Εγώ το πήρα στην απόχρωση 01 Cinnamon Spice. Επίσης δεν μου αρέσει η απόχρωση που διάλεξα μόνη μου. Λίγο ψυχρό για τα δικά μου γούστα. Και επίσης δεν μου άρεσε η σύσταση, πάρα πολύ ξηρή, έτσι μου τόνιζε τις γραμμές στα χείλη. Επίσης να πω πως δεν έχουν και ιδιαίτερη διάρκεια τα συγκεκριμένα. Και κάπου εδώ ολοκληρώσαμε επιτέλους αυτό εδώ πέρα το μακιγιάζ, το οποίο σίγουρα εκ πρώτης όψεως και σίγουρα και στην κάμερα και εσείς όπως το βλέπετε δεν είναι κάτι τραγικό, το οποίο σε καμία περίπτωση δεν θα κυκλοφορούσα έξω. Απλώς σίγουρα δεν καλύπτει τις δικές μου ανάγκες και δεν συναντάει τα δικά μου στάνταρ στο μακιγιάζ. Σίγουρα στο κομμάτι των προϊόντων γενικότερα υπάρχει τεράστια εξέλιξη, γι' αυτό και προϊόντα που ενδεχομένως μας αρέσανε παλαιότερα τώρα πια δεν μας αρέσουν, γιατί έχουν βγει προϊόντα με πολύ καλύτερη σύσταση, οπότε είναι λογικό να υπάρχει αυτή η εξέλιξη και η σύγκριση. Φυσικά είναι πάρα πολύ λογικό να αλλάζουν και οι ανάγκες της επιδερμίδας μας και τα γούστα μας και το αποτέλεσμα που εμείς θέλουμε να βλέπουμε. Είμαι σίγουρη ότι κάποιες από εσάς θα είδατε έτσι κάποιο προϊόν το οποίο ίσως να σας αρέσει, ίσως να το έχετε χρησιμοποιήσει, ίσως να το χρησιμοποιείτε και να το έχετε στην συλλογή σας, και θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια έτσι από περιέργεια αν κάποιο από τα προϊόντα που έδειξα σήμερα σας αρέσει και το χρησιμοποιείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο και μείνατε μέχρι το τέλος. Ελπίζω να σας άρεσε και να σας φάνηκε ενδιαφέρον. Και θέλω να μου πείτε αν απολαμβάνετε γενικότερα τέτοιου είδους βίντεο και αν βρίσκετε κάποιο ενδιαφέρον σε αυτά. Αν σας άρεσε λοιπόν δώστε το ένα like, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου, πατήστε και το καμπανάκι που είναι δίπλα στο κουμπάκι της εγγραφής για να σας έρχονται όλες οι ενημερώσεις για τα νέα μας βίντεο, και εμείς εννοείται ότι θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα. Φιλάκια πολλά!